τη σύνδεσή μας με την Αμαλιάδα και τον Γιώργο Μαρινόπουλο. Και τώρα θα ασχοληθούμε πιο πολύ με τους μαθητές και πιο συγκεκριμένα με τους μαθητές που παρουσιάζουν μαθησιακές δυσκολίες. Και αυτό αφορά περίπου το 10 με 15% των μαθητών. Γι' αυτό το θέμα θα μας μιλήσει η κυρία Σοφία Λιώνη, την οποία καλημερίζω. Καλώς ήρθατε, σχολική ψυχολόγος. Να ευχηθούμε καλή σχολική χρονιά σε όλους, στους μαθητές, στους γονείς τους, στους δασκάλους τους. Το θέμα των μαθησιακών δυσκολιών με την έναρξη των σχολείων ξαναμπαίνει στο τραπέζι και στο θρανείο κάθε οικογένειας και κάθε σχολείου. Το θέμα είναι ότι σήμερα πια υπάρχουν οι τρόποι και να διαγνωστεί σωστά και να αντιμετωπιστεί σωστά, οπότε το παιδί να πάρει γνώση στο σχολείο. Και καλά το είπατε, και στην οικογένεια και στο σχολείο, γιατί παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο και οι γονείς αλλά και οι δάσκαλοι μέσα στην τάξη, τόσο ως προς τη διάγνωση, εκτιμώ, όσο και ως προς την αντιμετώπιση. Και μιλάμε για μαθησιακές δυσκολίες παιδιών που είναι εντός των φυσιολογικών ορίων νοημοσύνης. Ακριβώς αυτό. Και να πούμε και γιατί μιλάμε. Τι εννοούμε όταν λέμε μαθησιακές δυσκολίες? Ακριβώς αυτό. Μιλάμε για φυσιολογικό μαθητικό πληθυσμό, παιδιά έξυπνα, ευφυή, χαρισματικά, με ταλέντα σε διάφορους τομείς, τα οποία μπαίνοντας στη σχολική ζωή από την πρώτη δημοτικού, βλέπουν ότι οι δάσκαλοι τους, βλέπουν και οι γονείς τους, ότι δεν μπορούν να κατακτήσουν με ευκολία δεξιότητες που είναι σημαντικές για να πάρουν τη γνώση στο σχολείο, όπως της ανάγνωσης και της γραφής. Και επειδή κάνουμε τηλεόραση και έχει ιδιαίτερη σημασία η εικόνα, βλέπουμε ένα σκίτσο του Σπύρου Ορνεράκη, του γνωστού μας σκητσογράφου. Εσύ ξέρεις τι είναι δυσλεξία? Γιατί πρέπει να πούμε ότι είναι πραγματικά ένας χαρισματικός άνθρωπος, ο οποίος είναι δυσλεξικός και είχε ταλαιπωρηθεί και πάρα πολύ για πολλά χρόνια. Εκφράζεται με άριστο τρόπο με τα σκίσα του. Είναι τα ταλέντα. Επομένως, η δυσλεξία είναι μεταξύ των θεμάτων που αντιμετωπίζουν όσοι Δεν είναι όλοι οι μαθητές που έχουν μαθησιακές δυσκολίες δυσλεξικοί. Οι μαθησιακές δυσκολίες μπορεί να οφείλονται και σε άλλα αίτια, όπως ένα παιδί, ας πούμε, με δέπη, με διάσπαση προσοχής, με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Αυτό τώρα, πώς οι γονείς, τι σημάδια, τι καμπανάκια πρέπει να πάρουν, να λάβουν υπόψη τους και σε ποια ηλικία, για να πούνε ότι το παιδί έχει θέμα? Ωραία. Οι γονείς βλέπουν πάρα πολλά σημάδια από πολύ νωρίς. Βλέπουν ήδη από την προσχολική ηλικία σημάδια και οι νηπιαγωγοί βλέπουν πολλά στοιχεία μέσα στην τάξη. Και είναι καλό να προβούν σε έναν έλεγχο και προσχολικά ακόμα. Δηλαδή, μην περιμένουμε την έναρξη της πρώτης δημοτικού για να αρχίσουν να εμφανίζονται οι μαθησιακές δυσκολίες, γιατί ήδη το παιδί αρχίζει τότε και εισπράττει αποτυχία σχολική. Δηλαδή, σε ποιον πρέπει να απευθυνθούν? Εάν δούμε κάποια στοιχεία, όπως ας πούμε είναι ένα παιδί που δεν μπορεί εύκολα να συγκρατηθεί, ένα υπερκινητικό παιδί, παιδί με δυσκολία στον αυτοέλεγχο, δυσκολία σε δεξιότητες προσχολικές, όπως τον προσανατολισμό του, την πλευρίωσή του, την αποστήθηση μικρών ποιημάτων στα χρόνια του. Για να δούμε, η δυσγραφία είναι μεταξύ των θεμάτων, των διαταραχών που αντιμετωπίζουν συνήθως. Για να δούμε λοιπόν τα πλάνα με τις διαφορές που έχουν στη γραφή τους παιδιά που αντιμετωπίζουν θέματα δυσγραφίας και να μας εξηγείτε. Ωραία. Εδώ για παράδειγμα. Εδώ βλέπουμε μια ορθογραφία δυσλεξικού παιδιού, παρότι γνωρίζει τους αριθμούς και την ώρα που τους λέει προφορικά τους λέει σωστά. Κάνει αντιστροφές, βλέπετε το 3, το παρουσιάζει ως ε, το 9 ως ρο. Και δεν μπορεί να σειροθετήσει αυτούς τους αριθμούς 1, 2, 3, 4, παρότι λέει το 5 και το 6, δεν τα γράφει. Εκείνος προφορικά ξέρει τι θέλει να πει, αλλά αυτό δεν αποτυπώνεται στο γραπτό του. Το ίδιο υπάρχει και στα γραπτά του γραπτού λόγου, όχι στην αριθμητική. Υπάρχουν στοιχεία δυσλεξικά που είναι η κακή ορθογραφία, ακόμα και κοινών λέξεων. Αυτά που βλέπουμε. Εδώ βλέπετε μια πολύ έντονα χαρακτηριστική ορθογραφία παιδιού με δυσλεξία. Είναι τρίτης δημοτικού. Βεβαίως έχει διδαχτεί τα περισσότερα από αυτά που βλέπετε. Παρόλα αυτά κολλάει ακόμα τις λέξεις, δεν έχει σημεία στίξης, δεν έχει τόνους. Είναι κακογραφία αυτό που βλέπετε, δυσγραφία. Δεν μπορεί κάποιος εύκολα να το διαβάσει. Δεν κρατάει τη σειρά του. Βασικά στοιχεία της γραφής δεν αποτυπώνονται στην ορθογραφία του, παρότι τα έχει διδαχτεί τα προηγούμενα χρόνια. Και τώρα ο εκπαιδευτικός μέσα στην τάξη, σε ένα παιδί τρίτης δημοτικού, πώς συμπεριφέρεται, πώς πρέπει να το αντιμετωπίσει? Στην τρίτη δημοτικού το δύσκολο είναι ότι ήδη έχει σπράξει και το παιδί αποτυχία 2 ετών και ο εκπαιδευτικός έρχεται με μια ύλη που τρέχει να καλύψει πράγματα που έχουν διδαχτεί νωρίτερα. Εντοπίζουν πρώτα απ' όλα αυτά τα στοιχεία και με μια καλή συνεργασία με τους γονείς μπορούν να τους κινητοποιήσουν να προβούν σε μια διάγνωση και αντιμετώπιση αυτών των δυσκολιών. Θέλει ειδικό πρόγραμμα. Βλέπουμε ότι αυτό το παιδί με τη συμβατική διδασκαλία δεν έχει ωφεληθεί όπως ο συμμαθητής του. Άρα χρειάζεται ένα ειδικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα με ειδικές ασκήσεις για να μπορέσει αυτό είναι το να βελτιωθεί. Ενός παιδιού 10 ετών. Είναι ένα πολύ έξυπνο παιδί και βλέπετε ότι μιλάει και αρνητικά πια για το σχολείο. Το σχολείο μου είναι το χρωματιστό, έχει μεγάλη ταράτσα και μεγάλες αυλές. Η δασκάλα μου είναι κακιά.
και των Αγγλικών σαν υποπόταμος. Αρχίζει πια και βγάζει όλη αυτή την αντίδραση. Αργότερα λοιπόν αυτά τα παιδιά χαρακτηρίζονται ως τεμπέληδες, επιπόλαιοι. Μπαίνουν στο περιθώριο. Ακριβώς, κακοί μαθητές, κακοί στη συμπεριφορά τους και βρίσκουν άλλους τρόπους να πάρουν ρόλο μέσα στο σχολείο και στη σχολική τάξη. Ρόλους αρνητικούς. Ρόλους αρνητικούς και συμπεριφορές που δεν πρέπει να θρέφονται στο σχολείο. Επομένως, για να επανέλθω εγώ, σε τι ηλικίες μπορεί κανείς να εντοπίσει αυτά, αν με ρωτάτε σαν σχολική ψυχολόγος, από τους γονείς, από την πλευρά των γονιών. Και από την πλευρά των γονιών. Γιατί να σου το πω και διαφορετικά, ο προβληματισμός πολλών γονιών είναι το παιδί, όπως ξέρετε, κάθε χρόνο αλλάζει δασκάλους σε ιδιωτικά και σε δημόσια και πάει με διαφορετική κατεύθυνση κάθε χρονιά. Είναι πιο εύκολο για το γονιό να βοηθήσει να το διαπιστώσει παρά τον εκπαιδευτικό, νομίζω. Έτσι ακριβώς. Οι γονείς λοιπόν, που είναι και οι άμεσα ενδιαφερόμενοι, γιατί αυτούς ενδιαφέρει η γνώση και η ευτυχία του παιδιού τους, μπορούν προσχολικά, αν δουν στοιχεία που τους ανησυχούν ή σε συνεργασία με την υπηαγωγό εντοπίσουν κάποια τέτοια στοιχεία, να προβούν σε πρόγνωση, να κάνουν μία διάγνωση και να δουν πώς θα είναι αυτό το παιδί μαθησιακά από την πρώτη δημοτικού και μετά. Δεν είναι όλοι οι μαθητές έτοιμοι να φοιτήσουν στην πρώτη δημοτικού, με κριτήριο μόνο τη χρονολογική ηλικία. Και επειδή και η δυσλεξία και η διάσπαση προσοχής έχουν βιολογικό αίτιο, δηλαδή έτσι γεννήθηκε ένα παιδί, δεν έγινε ξαφνικά, δεν είναι επίκτητο, μπορεί να διαγνωστεί προσχολικά. Θα το έχει μέχρι το τέλος της ζωής του, αλλά υπάρχουν βιολογικά τεστ τα οποία μπορούν να ελέγξουν πριν καν το παιδί πάρει τη γνώση της γραφής και της ανάγνωσης, να ελέγξουν εάν αυτό το παιδί είναι σε ομάδα υψηλού κινδύνου. Από τη στιγμή που θα διαπιστωθεί ότι υπάρχουν αυτές οι διαταραχές και αυτά τα συμπτώματα και έρθει σε εσάς, ας πούμε, ή σε οποιονδήποτε συνάδελφο σας, πόσο καιρό θα το πάρει για να έρθει και σε τι περιθώρια βελτίωσης υπάρχουν, σε τι θα μπορούσε να προσβλέπει κανείς? Άμα ξεκινήσουμε από τη σωστή διάγνωση, θα δούμε ακριβώς τι εμποδίζει το παιδί. Είναι το αίτιο η δυσλεξία, είναι άλλες μαθησιακές δυσκολίες, έχει διάσπαση προσοχής. Από εκεί και μετά στείνεται ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα παρέμβασης, αποκατάστασης αυτών των δυσκολιών, όπου δουλεύουν ειδικοί με το παιδί. Δουλεύει ειδικός παιδαγωγός ή ψυχολόγος, αλλά εκπαιδευμένος για αυτό το θέμα των μαθησιακών δυσκολιών σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Δεν μπορούν να κάνουν όλη την αποκατάσταση ούτε τη διάγνωση. Και σε ένα βάθος χρόνου κάποιων μηνών θα μπορούσε να βελτιωθεί? Από 6 μήνες μέχρι 2 χρόνια, αν μιλάμε για δυσλεξία και για πολλά δυσλεξικά στοιχεία. Το σίγουρο είναι ότι θα υπάρξει βελτίωση. Το σίγουρο είναι ότι το παιδί θα γίνει πιο ευτυχισμένο, γιατί θα ξέρει τι του συμβαίνει και θα αρχίσει να μαθαίνει παρακάμπτοντας τα συμπτώματα που εμφανίζει στο σχολείο. Η δυσλεξία, λένε πολλοί, δεν θεραπεύεται. Μα δεν θέλουμε να θεραπευτεί, γιατί αυτό που δείχνει είναι η εικόνα του μαθητή μέσα στην τάξη. Ανάγνωση και γραφή. Αν ο μαθητής εκπαιδευτεί να παρακάμπτει τα συμπτώματα αυτά, μπορεί να πάρει τη γνώση και να παίρνει και επιτυχία και ευτυχία στο σχολείο. Αυτό που είπατε όμως, να απευθυνθούν οι γονείς στον ειδικό, κοστίζει. Υπάρχει ασφαλιστική κάλυψη γι' αυτό? Θα σας πω. Υπάρχει ο δημόσιος τομέας. Δηλαδή υπάρχουν τα κέντρα διάγνωσης, τα ΚΕΔΙ, έτσι ονομάζονται, κέντρα διαφοροδιάγνωσης μαθησιακών δυσκολιών. Και υπάρχει και ο ιδιωτικός τομέας, ιδιώτες, κέντρα που κάνουν την αντίστοιχη δουλειά. Από εκεί και πέρα τα ασφαλιστικά ταμεία ακόμα καλύπτουν ένα σημαντικό μέρος του κόστους για τις θεραπείες που χρειάζεται το παιδί, γιατί είναι κάτι που δεν θα τακτοποιηθεί μέσα σε 1 με 2 μήνες. Χρειάζεται μια μακροχρόνια στήριξη και έτσι ακόμα τα περισσότερα ασφαλιστικά ταμεία καλύπτουν ένα κομμάτι από το κόστος, οπότε να μην πέφτει όλο στην πλάτη της οικογένειας. Μάλιστα. Τεράστιο θέμα και αυτό και ασφαλώς απασχολεί πολύ κόσμο. Σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα και προσοχή. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ και για τις συμβουλές σας. Πάμε εμείς τώρα στη Θεσσαλονίκη, πάμε στη Θέρμη για να συναντήσουμε τον συνάδελφό μας τον Ξάνθο Χίτα. Είναι στη Γεωργική Σχολή, που εκεί για πολλά χρόνια φημίζεται για τα προϊόντα, τα εγχώρια, γάλα και αυγά που παράγει η Γεωργική Σχολή, Ξάνθο. Καλημέρα σε εσένα και στον καλεσμένο. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Μαζί μου έχω φυσικά τον πρόεδρο της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής, τον κύριο Πάνο Κανέλη. Η Γεωργική Σχολή που μετράει από το 1904 στη Θεσσαλονίκη, έχει εκπαιδεύσει γενιές αγροτών και αυτό που πρέπει να μάθουμε όλοι μας είναι ότι παράγει προϊόντα από τους μαθητές και πολύ καλά και ανταγωνιστικά προϊόντα, κύριε Κανέλη, σωστά? Έτσι ακριβώς είναι. Καλή σας μέρα καταρχήν. Καλημέρα. Και ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενείτε σε αυτή την πρώτη μέρα της σχολικής χρονιάς. Θέλουμε να μας πείτε λοιπόν για αυτά τα προϊόντα. Στην Αμερικανική Γεωργική Σχολή και ποια είναι τα προϊόντα, να μας τα αναφέρετε. Τα προϊόντα είναι καταρχήν τα δύο κλασικά που γνωρίζετε. Το γάλα, το full fat, όπως το λέμε, το πλήρες και το light. Είναι τα αυγά τα omega-3, τα οποία έχουν ειδικές διατροφικά συστατικά. Και τώρα πρόσφατα έχουμε βγάλει το γιαούρτι της σχολής και το βούτυρο της σχολής, ενώ συγχρόνως έχουμε και ζυμαρικά.
Και καθηγητά, για πέστε μας λίγο για την παραγωγή. Γίνεται αποκλειστικά από τους φοιτητές? Κοιτάξτε, τα προϊόντα είναι πιστοποιημένα όλα. Και έτσι γίνεται ένας συνδυασμός και της εργασίας της προσωπικής των μαθητών, αλλά και ανθρώπων οι οποίοι είναι επαγγελματίες. Θα έπρεπε να πω ότι καθημερινά όλοι οι φοιτητές μας και οι μαθητές μας έχουν υποχρεωτικά 2 ώρες πρακτική άσκηση. Και είναι κάθε μέρα στο μέρος της φάρμας ή της παραγωγής το οποίο επιλέγουν. Βέβαια, προηγουμένως, όσο έτσι η κάμερα μπορούσε να σας δείξει το χώρο με τα οπωροκυπευτικά, παραγωγή οπωροκυπευτικών. Ξάνθο, να μας πει ο κ. καθηγητής, ρώτησε τον πόσο γάλα παράγει. Γιατί βλέπουμε ότι η παραγωγή διευρύνεται και φτάνει παντού, σε όλη την Ελλάδα. Το βλέπουμε παντού, δηλαδή, σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Παντού. Εγώ αγοράζω. Το γάλα τους είναι πολύ καλής ποιότητας. Βεβαίως. Είναι καλής ποιότητας και βεβαίως υπάρχει και στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Παράγουμε περίπου 4.500 λίτρα την ημέρα. Έχουμε μία ομάδα από 200 περίπου αγελάδες, οι οποίες είναι από μία φυλή την οποία την έχουμε μεγαλώσει εδώ μέσα στη σχολή μας. Φέτος θα πρέπει να σας πω πως αναμένεται να λειτουργήσει και το κέντρο επιχειρηματικότητας στον αγροτοκτηνοτροφικό τομέα. Να μας πει κάποια πράγματα ο κ. Κανέλης που είναι μαζί μας με την ευκαιρία αυτή.